Ακόμα και τον αέρα μετρούσαν τα αγκομετρικά υδρόμετρα, με συνέπεια να φουσκώσουν τα ποσά της κατανάλωσης νερού, με αρκετούς δημότες της Βασιλιάς να μην πιστεύουν στα μάτια τους, αντικρίζοντας τους λογαριασμούς φωτιά. Μέχρι και 3.500 λογαριασμούς σε σπίτι που μένει μια γυναίκα και η οποία έλειπε, ας πούμε, 6 μήνες το καλοκαίρι πέρσι. Εσύ είμαστε στην ΔΕΙΑΗ άμεσα να νοιαστεί για τα προβλήματα των καταναλωτών, γιατί είναι δύσκολες οι εποχές και όλοι πληρώνουμε από διάφορες μεριές και στο τέλος θα πεθάνουμε από την πείνα. Μας ήρθαν λογαριασμοί υπέρογκοι. Λογαριασμοί οι οποίοι δεν δικαιολογούνται και καταναλώσεις οι οποίες δεν δικαιολογούνται για τα σπίτια μας. Έγινε τελευταία καταμέτρηση 13/5, έχει γράψει 20 κιλοβάτ. Συγγνώμη, κυβικά. 20 κυβικά. Έχουμε και τη ΔΕΗ και έχουμε μπερδευτεί. Δεν ξέρουμε πού να πρωτοπληρώσουμε. Λοιπόν, 20 κυβικά. Πράγμα απαράδεκτο. Είπαμε να μην πληρώσουν τους λογαριασμούς. Είπαμε να περιμένουν γιατί θα γίνει επανεκτίμηση των λογαριασμών. Τα ρολόγια μετράνε αέρα. Ναι, τα ρολόγια μετράνε αέρα και δεν είναι τωρινό φαινόμενο. Τώρα έγινε όξυνση. Τα ποσά εξωφρενικά σε αρκετές περιπτώσεις, καθώς πρόκειται για χρεώσεις άνω των 1.000 ευρώ και χωρίς να υπάρχει διαρροή νερού, όπως σημείωσαν δημότες στη διάρκεια συνάντησής τους με τον πρόεδρο της ΔΕΙΑΗ. Να ψάξει το δίκτυο, να βάλει ένα εξαιρετικό. Το ακούμε μήνες, χρόνια και μετράμε αέρα. Μένω στις Βασιλιές 24 χρόνια. Πρώτη φορά έγινε αυτό με τους λογαριασμούς φέτος. Πριν από ένα χρόνο αλλάξαν τα υδρόμετρα η ΔΕΙΑΗ. Και μας ήρθαν υπέρογκοι λογαριασμοί. Το νερό κόβεται κάθε δεύτερη μέρα, οπότε το δίκτυο παίρνει αέρα και συνήθως γράφει τα 2/3 είναι αέρας. Και επειδή πήραν μια απόφαση, τη μάθαμε τον πρώτο του 22, έγιναν ατιμολόγηση των κυβικών, χρεώσανε σεωρευτικά όλα αυτά τα κυβικά που καταναλώσαμε και τον αέρα μέσα, σε τιμές υψηλότατες. Εγώ κάθε μέρα βγαίνω και κοιτάζω το ρολόι να δω τι γίνεται. Μου βγήκε μια άποψη, να δω τι έχει γράψει. Μου έχει γράψει σε 13 μέρες, πόσο ήταν από τις 13 και 20 μέρες, μου έχει γράψει ένα κυβικό τη μέρα. Και εμείς έχουμε σταματήσει να πληρωνόμαστε για να μην καταναλώνουμε νερό. Ο λογαριασμός, ενώ ερχόταν για μια δεκαετία κατανάλωση 80 ευρώ με 90, τώρα μου ήρθε μια στιγμή 1190. Εξωφρενικός, ενώ απουσίαζε και 3 μήνες το χειμώνα. Δημότες διαμαρτυρήθηκαν στη ΔΕΙΑΗ για τους υπέρογκους λογαριασμούς και τον αέρα που μετρούσαν τα ρολόγια, με τον Γιώργο Βουρεξάκη να δηλώνει ότι θα δοθεί τεχνική λύση. Δύο λύσεις μάλλον υπάρχουν. Ή να βάλουμε κάποιο εξαριστικά ή στα υδρόμετρα ή στο δίκτυο, που επειδή είναι παλιό δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να γίνει, ή να αντικαθίσουμε τα υδρόμετρα που πάρουν τα αγκομετρικά με υδρόμετρα υπερήχων, που αυτά γράφουν σίγουρα 100% μόνο νερό. Ο Γιώργος Βουρεξάκης κάλεσε τους δημότες να μην πληρώσουν τα εξωφρενικά ποσά, καθώς θα υπάρξουν έλεγχοι στις επίμαχες περιπτώσεις, προτού εκδοθούν οι νέοι λογαριασμοί. Να έρθουν εδώ πέρα στη ΔΕΙΑΗ να μας φέρουν να κάνουν ένα αίτημα με τον κωδικό περάτη που να ξέρουν ποιος είναι και εμείς θα τα ελέγξουμε αυτά τα υδρόμετρα ένα-ένα χωριστά. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αυξημένους λογαριασμούς δεν θα πληρώσουν τώρα τους λογαριασμούς αυτούς. Προφανώς δεν πληρώνουν. Θα περιμένουν μέχρι να γίνουμε να πάμε να κάνουμε τον έλεγχο και μετά θα έρθουν οι νέοι λογαριασμοί.